Είμαστε εδώ άλλη μια φορά με τον Τόλι Αποστολάκη να συνεχίσουμε την κουβέντα μας για το δεύτερο κομμάτι της συνέντευξης. Καλησπέρα, Τόλι. Καλησπέρα, Νικόλα. Χρησιμοποιείς κάποια τρίκ για να προσελκύσεις τα ψάρια? Σε αυτό που δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία είναι η ακινησία. Όσο πιο ήρεμος και φλεγματικός είσαι, τόσο πιο εύκολα θα πλησιάσουν τα ψάρια. Τώρα τα κλασικά τρίκ που χρησιμοποιούσαμε παλιότερα, να αφήσεις κάποιες φυσαλίδες από το στόμα, λαρυγγισμούς και διάφορα άλλα, στις μέρες μας που τα ψάρια είναι πιο υποψιασμένα, κάποιες φορές μπορεί να πιάσουν και κάποιες φορές έχουν ακριβώς τα αντίθετα αποτελέσματα. Τρέπονται τα ψάρια σε φυγή. Όταν τα νερά είναι καθαρά και μας βλέπουν τα ψάρια από μακριά, συνήθως δεν κάνω τίποτα. Βουτάω στο πόστο μου και παραμένω ακίνητος. Όταν τα νερά είναι πιο θολά και υπάρχει και έντονος σχηματισμός, που σημαίνει ότι υπάρχει και βαβούρα στο κομμάτι, δεν είναι τόσο εύκολο να γίνουμε αντιληπτοί στα θυράματα. Κάνω μερικούς λαρυγγισμούς, όπως προσγειώνομαι. Πριν προσγειωθώ στο πόστο, κάνω 2-3 λαρυγγισμούς για να με ακούσουν τα ψάρια και να έρθουν πιο γρήγορα στο καρτέρι μου. Μπορείς να μου αναλύσεις λίγο την τεχνική στο πλάνο που θα δούμε? Ναι, λοιπόν, είναι μία μέρα με πάρα πολύ καθαρά νερά. Έχω βουτήξει, έχω προσγειωθεί στο πόστο μου και στα όρια της ορατότητάς μου βλέπω μία τσιπούρα η οποία κολυμπάει αδιάφορα, δεν με έχει αντιληφθεί καν. Ξύνω το βυθό έντονα, κάτι που πιάνει πάρα πολύ στις τσιπούρες. Είναι αυτό που σου είπα ότι κάποια κόλπα δεν πιάνουν σε όλα τα θυράματα. Στην τσιπούρα το ξύσιμο πιάνει πάρα πολύ και φαίνεται ότι σταματάει το ψάρι, κοκαλώνει και γυρνάει προς τα πάνω μου. Την ώρα που γυρνάει και αρχίζει διστακτικά να έρχεται, όπως είμαι μέσα στη φυκιάδα, οπισθοχωρώ και κρύβομαι. Της δίνω την εντύπωση ότι φοβάμαι. Και αρχίζει το ψάρι κεφαλώνει και έρχεται κατά πάνω μου σφαίρα. Τα συνέχεια θα τη δεις. Ποια είναι η καλύτερη ώρα για να στήσουμε τις ενέδρες μας? Τις καλές μέρες που υπάρχει έντονη κινητικότητα μπορούμε να πιάσουμε ψάρια κυριολεκτικά όλη τη μέρα. Σίγουρα βέβαια οι πρώτες πρωινές ώρες και οι τελευταίες απογευματινές είναι οι καλύτερες. Τις πολύ πρωινές ώρες και δηλαδή κυριολεκτικά την ώρα που έχει ανατείλει ο ήλιος και την ώρα που έχει αρχίσει και σκοτεινιάζει ο βυθός, δεν υπάρχει τόσο έντονη κινητικότητα, αλλά ακριβώς εκείνη τη στιγμή έχουμε περισσότερες πιθανότητες να πιάσουμε ένα ψάρι τρόπαιο. Δίνεις μεγάλη σημασία στον εξοπλισμό σου και αν ναι, που επικεντρώνεσαι περισσότερο? Δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία και είμαι πάρα πολύ αυστηρός, δεν αφήνω τίποτα στην τύχη. Ωστόσο, τα βασικότερα κομμάτια του εξοπλισμού που θα μας δώσουν θυράματα είναι δύο όσον αφορά την τεχνική του ρηχού καρτεριού. Πρώτον, η ζεστή στολή και δεύτερον, το σωστό βαρύδωμα. Η στολή είναι το α και το ω για την τεχνική του ρηχού καρτεριού. Το χειμώνα εκ των πραγμάτων τα νερά είναι πάρα πολύ παγωμένα. Ψαρεύουμε κοντά σε εκβολές ποταμών.
Το καρτέρι σαν τεχνική είναι στατική, που σημαίνει ότι δεν παράγουμε έργο, άρα κρυώνουμε ακόμα γρηγορότερα. Και εκτός από θέμα ασφάλειας, γιατί όταν αισθανθούμε τα πρώτα ρίγη, σημαίνει ότι είμαστε στο πρώτο στάδιο της υποθερμίας και πρέπει να διακόψουμε το ψάρεμά μας, είναι και θέμα τεχνικής. Όταν τρέμεις δεν μπορείς να είσαι απόλυτα συγκεντρωμένος και δεύτερον γίνεσαι και αντιληπτός από τα θυράματα. Πες μας περισσότερα για τη στολή. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά μιας στολής για ρηχό καρτέρι? Λοιπόν, ο νέος ψαροκυνηγός κάνει το εξής λάθος. Θεωρεί ότι θα πάρω μια στολή 3,5 για το καλοκαίρι και μια στολή 5,5 για το χειμώνα και είμαι καλυμμένος. Στο ρηχό καρτέρι δεν παίζει κάτι τέτοιο. Τα νερά είναι πάρα πολύ παγωμένα και θέλουμε πραγματικά χοντρή στολή. Η ιδανική στολή για το ρηχό καρτέρι είναι αυτή που αποτελείται από σακάκι παντελόνι τουλάχιστον 7 χιλιοστά νεοπρέν και απαραίτητα ξυρισμένη εσωτερικά. Τις μέρες που κάνει πάρα πολύ κρύο, είναι πάρα πολύ έξυπνη λύση να προσθέσουμε εσωτερικά ένα υπερελαστικό γυλαίκο για να θωρακίσουμε περισσότερο τον κορμό μας από το κρύο. Σίγουρα το γυλαίκο περιορίζει λίγο τη διαφραγματική αναπνοή, αλλά το ζητούμενο εδώ είναι η θερμομόνωση. Γάντια, καλτσάκια, τι φοράς? Πολύ καλή ερώτηση και θέλω να πλατιάσουμε λίγο πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Τα άκρα είναι από τα πρώτα πράγματα που κρυώνουν πάνω στο ανθρώπινο σώμα και πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή. Ωστόσο, εντάξει, καλτσάκια μπορούμε να φορέσουμε ό,τι θέλουμε. Γάντια όμως δεν μπορούμε να φορέσουμε ό,τι θέλουμε, γιατί κρατάμε το όπλο και το πολύ χοντρό γάντι, και αν είναι και σκληρό το νεοπρέν, δεν μας δίνει αίσθηση της σκανδάλης. Οπότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό που φοράω εγώ τα τελευταία χρόνια είναι θερμοκολλημένα καλτσάκια τριάρια, που είναι ό,τι πιο ζεστό έχω φορέσει, με μεγάλη διαφορά γιατί δεν έχουν ραφές, και αντίστοιχα θερμοκολλημένα γάντια τριάρια, τα οποία όμως έχουν και την εξής ιδιαιτερότητα. Είναι πάρα πολύ μαλακό το νεοπρέν και μου παρέχει πάρα πολύ καλή αίσθηση στη σκανδάλη, οπότε δεν χάνω τίποτα. Επίσης, πολύ σπουδαίο κομμάτι που ο κόσμος δεν δίνει τη δέουσα προσοχή είναι το ντύσιμό μας πριν μπούμε στο νερό. Όταν κρυώνουμε χάνουμε θερμίδες και όσες περισσότερες θερμίδες χάσουμε πριν το ψάρεμά μας, αυτό θα έχει σαν αντίκτυπο να τελειώσουμε, αν θέλεις, πιο νωρίς. Επομένως, ζεστές φόρμες, ισοθερμικά από μέσα τις πολύ κρύες μέρες, μπουφάν, σκουφί μέχρι χαμηλά να προστατεύουμε τα ηγμόρια μας και μπαλακλάβα ψηλά μέχρι πάνω. Ουσιαστικά να είναι μόνο τα μάτια μας εκτεθειμένα στο κρύο. Είπες ότι τα βαρύδια είναι από τα δύο σημαντικότερα πράγματα στο ρηχό ψάρεμα. Πες μας περισσότερο για το βαρύδωμα. Λοιπόν, είπαμε ότι φοράμε πολύ χοντρή στολή. Άρα θα χρειαστούμε πάρα πολλά κιλά. Ο σωστός τρόπος τεχνικά είναι όταν καταδιόμαστε να παραμένουμε στον βυθό ακίνητοι, χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, χωρίς να κρατιόμαστε από φύκια, πέτρες κλπ.
Άρα τι θέλουμε, θέλουμε πάρα πολλά κιλά. Για να μην επιβαρύνουμε τη μέση μας, πρέπει να τα κατανείμουμε και σωστά πάνω στο σώμα μας. Εγώ φοράω 6 κιλά στην πλάτη μου, βαρύτητα πλάτης, 1 κιλό στα πόδια και όλα τα υπόλοιπα τα βάζω στη ζώνη, στη μέση μου, που τα τοποθετώ χαμηλά στους γοφούς. Επίσης, στη ζώνη της μέσης βάζω ένα μικρό μαχαιράκι και μία ψαροβελώνα. Την ψαροβελώνα τη βάζω από την μπροστινή μεριά, ώστε όταν είμαι στο βυθό ακίνητος να μην φαίνονται τα θυράματα πάνω από την πλάτη μου. Μάσκα αναπνευστήρας. Μάσκα αναπνευστήρας. Ο αναπνευστήρας δεν χρειάζεται να έχει κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, απλά να μην έχει υπερβολές στο μήκος του, ούτε πολύ μακρύς ούτε πολύ κοντός. Στη μάσκα, αυτό που πρέπει να προσέξουμε, εκτός από το να έχει πολύ καλή φυσικά εφαρμογή στο πρόσωπό μας, είναι το οπτικό πεδίο. Εδώ πέρα ο εσωτερικός όγκος δεν μας ενδιαφέρει, ψαρεύουμε πάρα πολύ ρηχά. Αλλά αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να έχει πολύ μεγάλο οπτικό πεδίο, τόσο σε κάθετο όσο και σε οριζόντιο άξονα, για να αποφεύγουμε τις έντονες μετακινήσεις του κεφαλιού αριστερά-δεξιά και πάνω-κάτω. Πέδιλα. Τα πέδιλα που χρειαζόμαστε για το ρηχό καρτέρι πολύ απλά πρέπει να μας επιτρέπουν να κολυμπάμε πολλή ώρα χωρίς να κουράζονται τα πόδια μας, χωρίς να παθαίνουμε κράμπες. Εσύ τι πέδιλα φοράς? Κοίταξε να δεις, εγώ μέχρι πέρσι φοράγα carbon, γιατί πολύ απλά τα πλαστικά πτερίγια που υπήρχαν στην αγορά δεν καλύπτανε τις ανάγκες μου. Θεωρούσα ότι ήταν σκληρά για αυτό που έψαχνα. Σίγουρα το carbon δεν είναι το κατάλληλο πέδιλο για το ρηχό καρτέρι, μόνο και μόνο για ένα λόγο. Κοστίζει πάρα πολύ ακριβά και το ταλαιπωρούμε. Ψαρεύουμε, όπως έχουμε πει, στο 1,5-2 μέτρα νερό, τα πατάμε, δεν υπάρχει λόγος να φοράμε carbon. Θέλουμε ένα πλαστικό πέδιλο, οικονομικό και ξεκούραστο. Είναι κάποια άλλα ειδικά αξεσουάρ που χρησιμοποιείς στο ρηχό ψάρεμα? Χρησιμοποιώ σαν έξτρα, ας πούμε, ένα μικρό μαχαιράκι στο μπράτσο, το οποίο το χρησιμοποιώ για λόγους ασφαλείας σε όλα μου τα ψαρέματα, έτσι και αλλιώς, βαθιά ρηχά. Ρολόι βυθόμετρο που μου δείχνει όλες τις απαραίτητες, τέλος πάντων, λειτουργίες, θερμοκρασία, τα διαλύματά μας, τις βουτιές, ό,τι χρειαζόμαστε. Η σημαδούρα σίγουρα δεν βοηθάει ιδιαίτερα στις ρηχές ενέδρες, ωστόσο για λόγους ασφαλείας πάντα επιλέγω να την έχω κοντά μου και αυτό που φροντίζω είναι απλά να αντικαθιστώ το σχοινί με μπετονιά 180 αδιάφανη. Τι όπλα χρησιμοποιείς στις ρηχές ενέδρες? Χρησιμοποιώ 3 όπλα ανάλογα με την ορατότητα. Όταν τα νερά είναι πάρα πολύ θολά, δηλαδή σου μιλάω τώρα για ορατότητες να μην βλέπεις την άκρη του χεριού σου, έχω ένα κοντό αεροβόλο νέας γενιάς, 55, με γαλλική τριένα. Το έχω τραβηγμένο πάρα πολύ πίσω, οπότε ξέρεις, μόλις θα μπει ένα θύραμα ίσα ίσα σκιές βλέπεις, δεν βλέπεις κάτι άλλο, αυτομάτως το εκτελώ. Γιατί αεροβόλος στο μήκος? Έχω επιλέξει σε αυτό το μήκος εσχεμένα αεροβόλο γιατί έχει δυσανάλογα μεγάλη δύναμη για το μικρό μέγεθός του. Το δεύτερο? Το δεύτερο, όταν τα νερά, όταν οι ορατότητες είναι μέτριες, δηλαδή γύρω στα 2 μέτρα ας πούμε ορατότητα, έχω ένα 75, βέργα 625, 17,5 λάστιχο, 5 μήκη ρακετόνυμα και ένα πολύ μικρό μουλινεδάκι. Τρία πράγματα προσέχω στη βέργα που προορίζεται για ρηχό καρτέρι. Πρώτον, να είναι πάρα πολύ καλά ακονισμένη, να έχει εθέρα ξηράφι που λέμε. Δεύτερον, πολύ σημαντικό, το φτερό να παραμένει ανοιχτό μετά την τουφεκιά, έτσι αποφεύγουμε ανεπιθύμητα ξεψαρίσματα. Και τρίτον, επειδή χρησιμοποιώ ρακετόνυμα είτε πολύ ψηλή μπετονιά,
Με ένα ψηλό σκηνάκι και με σμυριδαλυφή, λιένω την τρύπα, θα περάσει το ρακετόνημα. Και το τρίτο? Το τρίτο είναι ένα 90, το οποίο είναι και το αγαπημένο μου όπλο, θα σου πω, και το χρησιμοποιώ ως επιτοπλίστων περισσότερο στα ψάρεματά μου. Έχει βέργα 6,25, 14 λάστιχα ή 16 πολύ μαλακά, 5 μήκη μπετονιά ψηλή ή ρακετόνημα καλύτερα, και επίσης ένα μικρό μουλινεδάκι. Τι σε έχει οδηγήσει σε αυτό το setup, γιατί είναι αυτό το όπλο το αγαπημένο σου? Στα μέρη που κυνηγάω υπάρχει το εξής χαρακτηριστικό, η εξής ιδιαιτερότητα θα έλεγα. Μπαίνεις μέσα στο νερό και η ορατότητα είναι πάρα πολύ καλή και σε μισή ώρα πέφτει. Και το ανάποδο, μπαίνεις και είναι θολά και σε μία ώρα έχεις ορατότητες απίστευτες. Επομένως χρειαζόμουν ένα όπλο σχετικά μικρό σε μέγεθος, αλλά να μου δίνει τη δυνατότητα να ρίχνω αρκετά μακριά. Η παραλλαγή στον εξοπλισμό πιστεύεις ότι βοηθάει? Πιο πολύ πιστεύω ότι κάνει διαφορά στην ψυχολογία μας. Αν ο δίτης του αρέσει να φοράει παραλλαγή, σίγουρα επιδρά θετικά και στο ψάρεμά του. Από την προσωπική μου εμπειρία, είτε φόραγα μαύρη στολή, είτε πράσινη, είτε καφέ, είτε το οτιδήποτε, όταν είχε πολλά ψάρια έπιανα πολλά ψάρια, όταν δεν είχε δεν έπιανα. Επομένως, όπως καταλαβαίνεις, δεν δίνω ιδιαίτερη σημασία στην παραλλαγή. Ωστόσο, αν πεις ότι κάπου δουλεύει παραλλαγή, αυτό είναι το ρηχό καρτέρι, γιατί υπάρχει έντονη φωτεινότητα στη ρηχή ζώνη. Επομένως, ναι, καλό θα ήταν, ας πούμε, να χρησιμοποιούμε εξοπλισμό παραλλαγής. Ωστόσο, ο ψαροκυνηγός δεν πρέπει να σταθεί στον παράγοντα παραλλαγή. Η τεχνική είναι αυτή που θα δώσει τα ψάρια. Ένα έτοιμο προϊόν που χρησιμοποιώ, άμα η στολή μου είναι μαύρη και θέλω να σπάσω τον όγκο μου, είναι ένα rash guard, έτσι ονομάζεται. Δεν είναι κάτι άλλο από ένα μπλουζάκι πάρα πολύ λεπτό, το οποίο είναι παραλλαγής, το φοράς πάνω από το σακάκι γρήγορα και εύκολα και έχεις μια στολή παραλλαγής σε χρόνο ντετέ. Μεγάλο λαβράκι. Τι σημαίνει για σένα μεγάλο λαβράκι? Το μεγάλο λαβράκι είναι ο κύριος λόγος που πηγαίνω το χειμώνα για ρηχά καρτέρια. Έχω κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα
για να πιάσω ένα μεγάλο λαβράκι. Έχω φάει πάρα πολλά κρύα, έχω περάσει από χιόνια, έχω φύγει από το σπίτι μου 3 και 4 ώρα τα ξημερώματα για να είμαι με το πρώτο φως του ήλιου στη θάλασσα. Το μεγάλο λαβράκι είναι η επιδίωξη και του αρχάριου και του έμπειρου κυνηγού. Μπορείς να μου πεις τι πρέπει να κάνει ένας ψαροκυνηγός για να πιάσει ένα μεγάλο λαβράκι? Λοιπόν, θα πρέπει να γνωρίζει κάποια χαρακτηριστικά που έχουν τα μεγάλα λαβράκια. Πρώτον, το μεγάλο λαβράκι, όσο και αν δεν το παραδέχονται πολύ, έχει τοπικό χαρακτήρα. Αν πας σε ένα κομμάτι και δεις ένα μεγάλο ψάρι πάνω από μία φορά, αυτό σημαίνει ότι έχεις πολλές πιθανότητες να το ξαναβρεις ακριβώς στον ίδιο τόπο. Και αν δεν είναι το ίδιο, θα είναι άλλα μεγάλα ψάρια. Δεύτερον, εκτός από τους κλασικούς μήνες Δεκέμβρη, Γενάρη, Φλεβάρη που τα λαβράκια είναι στην ακτογραμμή για λόγους αναπαραγωγής, τον Οκτώβρη, τον Μάιο και τον Αύγουστο, το Μάιο, απαγορεύεται το ψαροντούφεκο, αλλά τον Οκτώβρη και τον Αύγουστο είναι 2 μήνες που μεγάλα και μεμονωμένα λαβράκια θα βγουν στα ριχά, στα γνωστά μας λιμέρια. Τρίτον, ο ψαροκυνηγός που επιθυμεί να πιάσει ένα μεγάλο λαβράκι πρέπει να έχει υπομονή και να είναι επιλεκτικός. Τι σημαίνει αυτό? Δεν πατάμε τη σκανδάλη σε οποιοδήποτε θύραμα έρθει μπροστά από τα σκοπευτικά μας. Θα πρέπει να αφήσουμε τις μπάφες να περάσουν, τα μικρά λαβράκια να περάσουν, τη μικρομεσαία τσικούρα να περάσει. Δεν πατάμε τη σκανδάλη. Είμαστε προσιλωμένοι στο στόχο μας. Λες, σήμερα πάω στη θάλασσα και θέλω να πιάσω ένα μεγάλο λαβράκι. Ένα λάθος που κάνει ο αρχάριος ψαροκυνηγός είναι ότι πηγαίνει σε ένα κομμάτι, βουτάει, αν έχει ψάρια όλα καλά, αν δεν έχει, μέσα σε μία μισή ώρα έχει κρυώσει κιόλας, μπαίνει στο αυτοκίνητο, φεύγει. Όχι, αυτό είναι λάθος. Αν δεν υπάρχει νόημα, δεν υπάρχει κινητικότητα, βγαίνουμε έξω, φοράμε την ιτσεράδα μας, μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και πηγαίνουμε με το 10 λεπτά, 1/4 παρακάτω σε άλλο κομμάτι να δοκιμάσουμε εκεί την τύχη μας. Ψαρεύουμε όλη μέρα. Πάνω σε αυτό το κομμάτι θα ήθελα να προσθέσω ότι έτσι κι αλλιώς μετά από μία μισή ώρα πρέπει ο ψαροκυνηγός να βγει έξω, να πιει ηλεκτρολίτες και να φάει κάτι το οποίο είναι πλούσιο σε ενέργεια και ταυτόχρονα και παράλληλα άμεσα απορροφήσιμο. Συγκεκριμένα τον τελευταίο καιρό ανακάλυψα ένα εξαιρετικό ελληνικό προϊόν, ονομάζεται Royal, το οποίο είναι βιολογικό, φυτικό, ακατέργαστο, χωρίς γλουτένι, χωρίς ζάχαρη, δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Είναι πραγματικά εξαιρετικό, είναι ό,τι καλύτερο έχω φάει και ακριβώς ό,τι χρειάζεται ο ψαροκυνηγός. Τόλι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και την επόμενη φορά θα βρεθούμε πλέον το καλοκαιράκι να τα πούμε για τις συναγρίδες και τις τήρες. Ωραία.
Το λαβράκι είναι το αγαπημένο μου θύραμα του χειμώνα, τόσο κυνηγετικά όσο και γευστικά. Σίγουρα δεν είναι τυχαίο ότι όλοι οι σεφ της Μεσογείου το κατατάσσουν πρώτο στις προτιμήσεις τους. Για σήμερα επέλεξα να φτιάξω για την παρέα μου νιγκίρι και καρπάτσο. Μία ιταλική συνταγή και μία ιαπωνέζικη.